Η Ελλάδα πάντως αυτή τη στιγμή είναι μακριά από το ενδεχόμενο να επιβληθούν περιοριστικά μέτρα σύμφωνα με γερμανικό Ινστιτούτο. Και πάμε στον Παντελή Βαλασόπουλο που έχει να μας πει περισσότερα. Παντελή. Ναι, καλό μεσημέρι. Έτσι είναι. Σύμφωνα με το Ινστιτούτο Ρόμπερτ Κοχ, για να μπει μια χώρα στη λίστα με τις χώρες που είναι υψηλού κινδύνου για τη μετάλλαξη, πρέπει να έχει πολλά κρούσματα, δηλαδή 50, πάνω από 50 100 χιλιάδες, ενώ στα κρούσματα αυτά να είναι πρώτη η μετάλλαξη, δηλαδή η μετάλλαξη Δέλτα να ξεπερνάει το 60% των κρούσματων. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι μακριά από κάτι τέτοιο, όπως και η Ιταλία και η Γαλλία, σύμφωνα με τον Ρόμπερτ Κοχ. Υποψήφιες για να μπουν σε αυτή τη λίστα με πολλά κρούσματα της μετάλλαξης είναι η Ισπανία και η Τουρκία. Τώρα, πριν από λίγο, το Γερμανικό Υπουργείο Εξωτερικών έδωσε στη δημοσιότητα τη νέα του λίστα, τις νέες οδηγίες για τον Ιούλιο για τους ταξιδιώτες τους Γερμανούς. Η Ελλάδα είναι στην τρίτη κατηγορία, δηλαδή του απλού ρίσκου. Η Ελλάδα παραμένει πράσινη για την ώρα για τη Γερμανία και μέσα στον Ιούλιο. Ναι. Αντίθετα, χώρες όπως η Πορτογαλία και η Ρωσία είναι πολύ ψηλά και εκεί χρειάζεται καραντίνα. Επίσης, να πούμε ότι ο εκπρόσωπος της καγκελαρίας, ο κύριος Στέφεν Ζάιμπερτ, απαντώντας σε σχετική ερώτηση για το θέμα των Ρώσων στην Ελλάδα, είπε ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, έδωσε τις ανάλογες διαβεβαιώσεις στην καγκελάριο Μέρκελ ότι θα υπάρχουν αυστηροί έλεγχοι και ότι ο κύριος Μητσοτάκης δείχνει να έχει ιδιαίτερη ευαισθησία σε αυτό το θέμα. Μίνα.